Αγαπημένοι μου κατοικιδιογονείς, το σημερινό μας θεματάκι είναι τα παπαγαλάκια. Αυτά τα γνωστά σε όλους τα μικρά, τα κατοικίδια. Πάμε να δούμε λοιπόν περισσότερες πληροφορίες, αν θέλετε κι εσείς να αποκτήσετε ένα. Παπαγαλάκια λοιπόν μπάτζι. Τα παπαγαλάκια μπάτζι είναι τα δημοφιλέστερα κατοικίδια μετά το σκύλο και τη γάτα. Είναι μικρού μεγέθους και με μεγάλη ποικιλομορφία στους χρωματισμούς του δευτερώματός τους. Ωστόσο, να ξέρετε, το χρώμα με το οποίο συναντάμε στη φύση τα παπαγαλάκια αυτά είναι μόνο το πράσινο με το κίτρινο. Όλα τα άλλα δημιουργήθηκαν αργότερα. Γνωστά λοιπόν αυτά τα παπαγαλάκια είναι και ως μπάτζι ή ως κοινό παπαγαλάκι όπως λέμε όλοι. Είναι ένα μικρό είδος πουλιών με αρκετά μεγάλο μήκος σε ουρά σε σχέση με το σώμα τους. Το συνολικό μήκος τους φτάνει έως και τα 18 εκατοστά. Ο μέσος όρος ζωής τους κυμαίνεται από 5 έως 10 έτη και εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τις συνθήκες διαβίωσής τους που τους προσφέρετε εσείς βέβαια στο σπίτι σας. Δηλαδή το σωστό κλουβί, την ποικιλία διατροφής και τα κατάλληλα παιχνίδια για παπαγάλους. Τα παπαγαλάκια λοιπόν μπάτζι είναι ιδιαίτερα κοινωνικά και ιστορικά και είναι προτιμότερο να ζουν σε ζεύγη. Αν και κανείς δεν μπορεί να σας εγγυηθεί ότι ο παπαγάλος σας θα μιλήσει, τα μπάτζι έχουν αυτή τη δυνατότητα. Είναι πιθανό να μάθουν να λένε λέξεις, φράσεις και να κάνουν διάφορα σφυρίγματα. Τα αρσενικά μπάτζι έχουν περισσότερες πιθανότητες να μιλήσουν σε σχέση με τα θηλυκά. Μπορούμε εύκολα να ξεχωρίσουμε το αρσενικό από το θηλυκό βλέποντας το χρώμα του χαλινού τους. Χαλινός τι είναι, ονομάζεται το σημείο ακριβώς πάνω από το ράμφος τους. Στα αρσενικά μπάτζι ο χαλινός έχει σκούρο μπλε χρώμα, ενώ στα θηλυκά μπέζι καφέ. Τα παπαγαλάκια μπάτζι μπορούν επίσης να μάθουν σταδιακά να βγαίνουν από το κλουβί, να τρώνε από το χέρι σας, να κάθονται στο χέρι σας ή ακόμα και να δέχονται τα χάδια σας. Βασική προϋπόθεση είναι να έχετε υπομονή και πολλή διάθεση. Το ίδιο καταγράφηκε για πρώτη φορά το 1805. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο μας όμως θα απαντήσω στις πιο συχνές απορίες που μπορεί να έχετε λίγο πριν αποκτήσετε το πρώτο σας μπάτζι παπαγαλάκι. Τι τροφές λοιπόν μπορώ να δίνω στο μπάτζι μου? Μια καλή διατροφή μπάτζι περιλαμβάνει ένα κουταλάκι με σπόρους premium καθώς και ένα κουταλάκι pellets για μπάτζι. Αν δεν τρώει pellets τότε θα χρειαστεί περισσότερη ποσότητα του μείγματος σπόρων. Επίσης, φύτρα σπόρων, λαχανικά, φρούτα, ρύζι, δημητριακά και ζυμαρικά. Τα μπάτζι λοιπόν αγαπούν ιδιαίτερα και το κεχρί σε τσαμπί, το οποίο μπορεί να δίνεται ως λιχουδιά σε μικρή ποσότητα και διατίθεται γενικά στα pet shops. Δεύτερη ερώτηση και απορία που μπορεί να έχετε. Μπορούν να μιλήσουν τελικά τα μπάτζι? Σας είπα πριν βέβαια ότι υπάρχει πιθανότητα, αλλά πάμε να δούμε. Ένα μπάτζι μπορεί να μάθει αρκετές λέξεις και φράσεις. Τα αρσενικά μπάτζι είναι πιο πιθανό να μιλήσουν όπως είπαμε από τα θηλυκά και μερικοί ιδιοκτήτες μπορεί να μην συνειδητοποιήσουν καν ότι το μπάτζι τους πολλές φορές επαναλαμβάνει λέξεις και μιλάει, διότι τα λέει λίγο μπερδεμένα και λίγο πιο αμυδρά να το πω, λίγο πιο θολά. Δεν λέει δηλαδή ξεκάθαρα τις λέξεις. Από εσάς τώρα τι απαιτείτε για να γίνει πιο ξεκάθαρη η λέξη? Εντατική προσπάθεια και εκπαίδευση. Πρέπει δηλαδή να ασχολείστε καθημερινά με το μπάτζι σας και να επαναλαμβάνετε εύκολες μικρές λεξούλες. Οι παράμετροι για την επανάληψη των λέξεων από τον παπαγάλο είναι πολλές, όμως ο χαρακτήρας του και το πόσο δεμένος είναι μαζί σας έχει να κάνει 100% με εσάς. Τι είδους κλουβί πρέπει να πάρω εγώ για το μπάτζι μου? Λοιπόν, τα μπάτζι είναι δραστήρια και χρειάζονται ένα ευρύχωρο κλουβί. Επιλέξτε ένα κλουβί που είναι τουλάχιστον 48 εκατοστά περίπου, 48x48, αρκετά μεγάλο δηλαδή. Ψάξτε λοιπόν για ένα κλουβί που είναι εύκολο να καθαριστεί και να συντηρηθεί. Διακοσμήστε το κλουβί με διάφορα φυσικά ξύλα, έχει διάφορα παιχνιδάκια, πατήθρες, πατάνε δηλαδή πάνω και κάνουν κούνια, πάρα πολλά πράγματα. Μπορείτε λοιπόν να χρησιμοποιήσετε κλαδιά από κάποια βελανιδιά ή από κάποιο δέντρο της γειτονιάς σας και να φτιάξετε μόνοι σας κάποια πατήθρα ώστε να μην πρέπει να τρέξετε στο pet shop να αγοράσετε. Άλλη μια πορεία που μπορεί να έχετε είναι πώς θα καταλάβω ένα αρσενικό ή θηλυκό. Το είπαμε βέβαια και πιο πάνω. Υπό κανονικές λοιπόν συνθήκες και στη φυσική τους απόχρωση, τα πράσινα παπαγαλάκια, αν είναι αρσενικά, έχουν μπλε χαλινό όπως είπαμε, ενώ τα θηλυκά λευκό με μπέζ. Λοιπόν, οι χρωματικές μεταλλάξεις όμως μπορεί να αλλάξουν όσο μεγαλώνουν τα ζωάκια και έτσι δεν θα μπορέσετε τόσο ξεκάθαρα να καταλάβετε αν είναι αρσενικό ή θηλυκό. Στην παρακάτω φωτογραφία που παραθέτουμε θα δείτε κιόλας ακριβώς τη διαφορά για να μπορείτε να την διαχωρίσετε αν τελικά αποκτήσετε ένα. Τώρα, επόμενη ερώτηση, και είναι πολύ φυσιολογική ερώτηση, να διαλέξω αρσενικό ή θηλυκό. Και τα δύο, να ξέρετε, μπορούν να γίνουν εξαιρετικά κατοικίδια, με τη μόνη διαφορά λίγο ότι ίσως το αρσενικό να μιλήσει πιο εύκολα όπως είπαμε. Μία άλλη απορία που θα σας γεννηθεί είναι αν πρέπει να πάρω ένα μπάτζι ή δύο. Αν θέλετε να το εξημερώσετε ή αν είναι ήδη εξημερωμένο και θέλετε να είναι δεμένο μαζί σας, θα πρέπει να πάρετε ένα. Μην ξεχνάτε όμως ότι είναι πολύ κοινωνικά πουλιά, δηλαδή ζουν σε κοπάδια. Η μοναξιά θα τα δυσαρεστήσει πάρα πολύ. Και έτσι θα πρέπει, αν δεν έχετε πάρα πολύ χρόνο για να σας βλέπει πολλές ώρες καθημερινά, θα ήταν καλύτερο να πάρετε δύο ώστε να μην μένει μόνο του. Ωστόσο,
Αν έχετε πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο ή κάποια παιδάκια τα οποία θα παίζουν μαζί του, τότε μπορείτε να πάρετε και ένα για να νιώσει πιο κοντά σας, να εξημερωθεί, να μάθει τις λεξούλες που είπαμε και να παίζει συνεχώς μαζί σας. Πάμε να δούμε τώρα τι χαρακτήρα έχουν τα μπάτζι. Είναι πουλιά που μπορούν να δείξουν μεγάλη τρυφερότητα στο τέρι τους, αλλά ακόμα και σε παρέα του ίδιου φύλου. Μεταξύ τους μπορούν να παίζουν και να καθαρίζονται καθημερινά για ώρες. Είναι δραστήρια, ζωηρά, είναι εξερευνητές και έχουν μεγάλη περιέργεια για όλους. Και βέβαια το πιο σημαντικό, τι πρέπει να προσέξω για την υγεία του μπάτζι. Τα μπάτζι υποφέρουν συχνά από ασθένειες που προέρχονται από την κακή λιπαρή διατροφή και πεθαίνουν πρόωρα. Μην τους δίνετε οτιδήποτε να φάνε δικό σας, καλύτερα να ακολουθήσετε μια σωστή διατροφή, διότι δημιουργούνται λιπώματα στο σηκώτη τους, προβλήματα στην καρδιά τους και έτσι πέφτει η άμυνα του οργανισμού τους. Είναι σημαντικό επίσης να φροντίζουμε τη σχολαστική καθαριότητα και υγιεινή, αλλά και να αφαιρούμε σύντομα από το κλουβί τις φρέσκες τροφές, καθώς αναπτύσσονται διάφοροι μικροοργανισμοί που μπορούν να αναδειχθούν επιβλαβείς για το κοινό μας. Τα παπαγαλάκια λοιπόν είναι μια ιδιαίτερα ευχάριστη και διασκεδαστική συντροφιά. Είτε μιλάμε για παπαγαλάκια, είτε για μεγαλύτερους παπαγάλους. Σίγουρο είναι ότι όλα χρειάζονται σωστή και υπεύθυνη φροντίδα. Θέλω να πω ότι έχω και εγώ ένα κατοικίδιο μπάτζι, αλλά εκτός από το κατοικίδιο που έχω, είχα επισκεφτεί πρόσφατα το καλοκαίρι στη Μάλτα ένα τεράστιο χώρο που υπήρχαν πάρα πολλά μπάτζι και τράβηξα πάρα πολλά βίντεο. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εμπειρία γιατί έρχονταν πάνω μου, δηλαδή εκεί πέρα πώς λειτουργεί. Μπαίνεις μέσα, σου δίνουν κάποιους σπόρους, τους βάζεις πάνω στα χέρια σου. Απλώνεις τα χέρια σου και επειδή αυτά είναι πάρα πολύ εξοικειωμένα, αξίζει να πάτε να το επισκεφτείτε, έρχονται προς τα πάνω σου, αλλά δεν έχετε ένα μπάτζι, μπορεί να έρθουν 20 μπάτζι πάνω σου. Εγώ προσπάθησα, θα δείτε τώρα εδώ και στο βίντεο. Χαμός, ήταν απίστευτη εμπειρία, πρέπει να πάτε. Έτσι συγκέντρωσα για εσάς 3 συχνά λάθη που κάνουν και οι ίδιοι ιδιοκτήτες πτηνών, να μην τα κάνετε κι εσείς. Τα παπαγαλάκια χρειάζονται σωστή φροντίδα. Είναι λάθος να βάζετε χαρτί κουζίνα στον πάτο του κλουβιού. Η σωστή καθαριότητα και υγιεινή για τα παπαγαλάκια μας ξεκινά από το κατάλληλο υπόστρωμα που θα επιλέξετε για τον πάτο του κλουβιού. Χαρτί κουζίνας, εφημερίδα, λευκό χαρτί εκτύπωσης και άλλα παρόμοια είναι εντελώς ακατάλληλα. Οι λόγοι για τους οποίους είναι ακατάλληλα τώρα δεν είναι απορροφητικά και μένουν βρεγμένα για πολλή ώρα, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε ασθένειες. Περιέχουν ουσίες που είναι τοξικές για τα πουλιά και μυρίζουν και θέλουν καθημερινή αλλαγή. Γι' αυτό το καταλληλότερο υπόστρωμα είναι αυτό που θα σας υποδείξει το κατάστημα από το οποίο αγοράζετε όλα τα αξεσουάρ και τα κατοικίδια σας. Δεύτερο λάθος που γίνεται. Πολλοί αγοράζουν μικρά ή στρόγγυλα κλουβιά για να είναι και πιο ωραία στο χώρο τους. Αυτό όμως είναι λάθος. Η επιλογή του κλουβιού γίνεται ανάλογα με το είδος κάθε πουλιού και τις ιδιαιτερότητές του. Ένα μικρό κλουβί είναι ακατάλληλο γιατί δεν επιτρέπει στα παπαγαλάκια να κινηθούν ελεύθερα, αλλά και επειδή δεν χωράει το αξεσουάρ που είναι απαραίτητα για την καλή διαβίωσή τους. Τα στρόγγυλα κλουβιά απ' την άλλη είναι ακατάλληλα, καθώς δεν τους επιτρέπουν να οριοθετούν τον χώρο τους και συνήθως λόγω του σχήματός τους δεν τους προσφέρουν αρκετό χώρο. Και το τρίτο λάθος που γίνεται πάρα πολύ συχνά είναι να τοποθετούμε μέσα στο κλουβί έναν καθρέφτη. Ο καθρέφτης δεν είναι απλά ένα κατάλληλο αξεσουάρ για τα πουλιά, αλλά είναι και ιδιαίτερα επιζήμιος. Γι' αυτό δίνει στο παπαγαλάκι ψευδή εντύπωση ύπαρξης άλλου πουλιού, από το οποίο όμως δεν λαμβάνει την ανάλογη ανταπόκριση και αγάπη που αυτό επιθυμεί. Και έτσι έχουμε διάφορες ψυχολογικές συνέπειες. Εδώ λοιπόν φτάσαμε στο τέλος του βίντεο, εννοείται σας προτείνω να πάρετε ένα παπαγαλάκι, ειδικά αν έχετε πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο. Όσοι τώρα έχετε παπαγαλάκια θα με καταλαβαίνετε απόλυτα διότι έχω και εγώ και θα έχετε σίγουρα πάρα πολλά βιντεάκια με διάφορα παιχνίδια που παίζετε, που το βγάζετε έξω, παίζει με το άλλο κατοικίδιό σας. Κάντε λοιπόν subscribe και σε σχολιάκι τα βιντεάκια σας. Ανυπομονώ να τα δω. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!